Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Ακούτε πάντοτε Ράδιο Έναντι, είναι η εκπομπή Εκλεκτικές Συγγένειες με τον Ανδρέα Σταματόπουλο. Και πάμε να καλημερίσουμε την κυρία Μαρίνα Χρυσοβελώνη, την πρώην Υπουργό και στέλεχος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Καλή σας μέρα, κυρία Χρυσοβελώνη. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ πολύ για την τηλεφωνική πρόσκληση να συνομιλήσουμε σήμερα. Να είστε καλά. Ξεκινάει και η Μεγάλη Εβδομάδα βέβαια σήμερα και δεν ξέρω τι κατάληξη θα έχει για την πολιτική αυτή, καθώς κυρία Χρυσοβελώνη, βλέπουμε ότι πάμε προς μια συμφωνία. Βέβαια το έχουμε πει τόσες πολλές φορές αυτό, το οποίο δεν ξέρω αν έχει πλέον κάποια αξία να το λέμε. Εσείς τι βλέπετε, γιατί βέβαια ενημερώνεστε, είστε στην κυβέρνηση ως ανεξάρτητοι Έλληνες. Τι συμβαίνει λοιπόν, για πείτε μας για την αξιολόγηση. Λοιπόν, θα επαναλάβω αυτό το οποίο πάρα πολύ εύστοχα είπε ο κύριος Τζανακόπουλος, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ότι πρόκειται για μια συμφωνία που θα την έλεγε κανείς ότι είναι μια ισορροπημένη συμφωνία. Δεν σας λέω ότι είναι ό,τι το καλύτερο, αλλά τηρουμένων των αναλογιών, και αν σταθμίσει κανείς το πόσο δύσκολη, το πόσο σκληρή ήταν η διαπραγμάτευση, και βεβαίως το πόσο δύσκολες είναι οι συνθήκες οικονομικές, νομίζω ότι η κυβέρνηση πέτυχε το καλύτερο δυνατό το οποίο θα μπορούσε να πετύχει. Εξάλλου αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι αυτό που είπε χθες ο Πρωθυπουργός στην Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, ότι δηλαδή τα μέτρα δεν πρόκειται να εφαρμοστούν εάν δεν υπάρχει πρόοδος και συμφωνία για το θέμα του χρέους. Δηλαδή δεν συζητηθούν τα μεσοπρόθεσμα για το χρέος, έτσι ώστε η χώρα να περάσει στο στάδιο της ποσοτικής χαλάρωσης, και βεβαίως στη συνέχεια, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, θα ξεκινήσει και η συζήτηση για τα πλεονάσματα. Θεωρώ λοιπόν ότι με αυτές τις προϋποθέσεις και κρατώντας υπόψη μας μια άλλη σημαντική επιτυχία της κυβέρνησης, της Υπουργού Εργασίας και του Υπουργού των Οικονομικών, κ. Τσακαλώτου, ότι γίναν θετικά βήματα στο κομμάτι των εργασιακών, έτσι. Διότι να μην ξεχνάσουμε ότι δεν πέρασε η επέτηση των δανειστών όσον αφορά το θέμα των ομαδικών απολύσεων. Να σημειώσουμε ότι ξαναγυρίζουν οι συλλογικές συμβάσεις και το θέμα των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Νομίζω ότι αυτό είναι θετικά σημεία. Όπως επίσης είναι πολύ θετικά και τα λεγόμενα αντίμετρα τα οποία θα εφαρμοστούν, τα οποία θα βοηθήσουν έτσι ώστε να μπορέσει η κοινωνία να ανορθωθεί και βεβαίως σταδιακά η χώρα να βγει στις αγορές και η οικονομία να αναταχθεί. Αυτά είναι τα θετικά που θέλει δουλειά βεβαίως. Υπάρχουν όμως και αρνητικά, γιατί θα δούμε να συρρικνώνεται ξανά το εισόδημα κάποιων κοινωνικών ομάδων που ήδη έχει συρρικνωθεί αρκετά το εισόδημά τους. Τα πάντα θα τελούν σε εξάρτηση με το κατά πόσο θα μπορούμε να πιάσουμε τους στόχους. Προς το παρόν έχει αποδείξει η Ελλάδα, έτσι, ότι τους στόχους τους έχουμε πιάσει. Και σαν κυβέρνηση αυτά τα οποία αναλάβαμε να πράξουμε, τα πράξαμε. Τηρήσαμε δηλαδή τα συμφωνηθέντα και με το παραπάνω. Επομένως είναι ένας δρόμος δύσκολος, δεν θα έλεγα ότι είναι εύκολος, αλλά νομίζω ότι σε τελική ανάλυση η χώρα θα βγει κερδισμένη. Ναι, πες μου. Επειδή βεβαίως αυτό είναι κάτι το οποίο... Για να πω και κάτι άλλο τώρα. Ναι, παρακαλώ. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός των Οικονομικών κ. Τσακαλώτος, ενδεχομένως με μία δόση υπερβολής αλλά και ταυτόχρονα ειλικρίνειας που πάντοτε χαρακτηρίζει τις δηλώσεις του, είπανε ότι είναι μία συμφωνία δύσκολη. Ότι μακάρι τα πράγματα να ήταν διαφορετικά και να μπορούσαμε να πετύχουμε κάτι ακόμα καλύτερο. Αλλά είναι σημαντικό το ότι, αν θέλετε, έχουμε 1% στα 1% μέτρα, 1% αντίμετρα. Καταλάβατε? Ναι, τα οποία μένει βέβαια να δούμε και τα αντίμετρα. Γιατί θα διαμορφωθεί το κλίμα, και το κυριότερο είναι ότι θα επιστρέψουν οι εκπρόσωποι των θεσμών, οι λεγόμενοι τρόιδοι, όπως αλλιώς θέλετε πέστε τι. Οπότε εκεί πλέον θα ξεκινήσει και θα γίνει μια συζήτηση για να καθοριστούν και οι τεχνικές, αν μπορούσαμε να πούμε, λεπτομέρειες εφαρμογής αυτού του πλαισίου που μπήκε στη Μάλτα, στο Eurogroup. Ναι.
Βεβαίως αυτά είναι πολύ σημαντικά και το έχουμε καταλάβει βέβαια για την οικονομία. Την ίδια στιγμή όμως πολλοί άνθρωποι που βλέπουν τα προβλήματα στην καθημερινότητά τους να αυξάνονται, περιμένουν αυτό το νομοσχέδιο για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό των επιχειρήσεων, όπου είδαμε ότι την Παρασκευή μάλιστα δόθηκε στη δημοσιότητα και βλέπουμε ότι τώρα αρχίζει σιγά σιγά να συζητιέται στην Επιτροπή, θα κληθούν και οι φορείς. Το είδατε καθόλου εσείς αυτό το νομοσχέδιο, κύριε Χρυσοβελώνη? Και σε γενικές γραμμές, λόγω και της δικηγορικής μου, αν θέλετε, ιδιότητας. Και όπως είπε και ο κύριος Βούτσης, ο πρόεδρος της Βουλής, ότι ευχή θα ήταν να μπορεί να απευθύνεται κατά κύριο λόγο στους ιδιώτες περισσότερο, που είναι και οι μεγάλοι πληττόμενοι, αν θέλετε. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι ας μην το σχολιάσουμε προς το παρόν, με δεδομένο ότι είναι δύο νομοσχέδια τα οποία, όπως και οι δασικοί χάρτες, που επίσης κατά την άποψή μου είναι ένα σημαντικό νομοσχέδιο, τα οποία κατατίθεται, αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη βδομάδα. Θα υπάρξει η αντίστοιχη επεξεργασία και στις επιτροπές της Βουλής και θα πάμε την κανονική διαδικασία στην Ολομέλεια. Και δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην επεξεργασία που γίνεται σε επίπεδο επιτροπών, διότι ξέρετε πάρα πολύ καλά, εκεί γίνεται πραγματική δουλειά και επεξεργασία ενός σχεδίου νόμου και πολλά πράγματα τα οποία μπορεί να μην έχουν προβλεφθεί ή τα οποία μπορεί να έχουν, αν θέλετε, προβλεφθεί με λάθος τρόπο, θα διορθωθούν, να υπάρξουν προσθήκες. Οπότε όταν τελειώσει η επεξεργασία στην Επιτροπή, τότε θα μπορούμε να πούμε πράγματα πολύ περισσότερα. Πάντως σίγουρα είναι ένα βήμα πολύ σημαντικό. Επειδή είπατε λοιπόν για κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να προβλεφθεί ακόμα και με λάθος τρόπο, αλλά έχουμε ακόμα χρόνο να τα διορθώσουμε. Ναι, μα αυτή την έννοια έχει και η επεξεργασία στις επιτροπές. Διότι διαφορετικά τα νομοσχέδια θα πηγαίναν κατευθείαν στην Ολομέλεια. Σωστά. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ, δηλαδή και ως βουλευτής που ήμουνα, αλλά και ως υπουργός, πιστεύω πάρα πολύ στην δουλειά που γίνεται σε επίπεδο επιτροπών, διότι ξέρετε πολύ καλά ότι καλούνται και οι εμπλεκόμενοι φορείς, οπότε διατυπώνουν τις δικές τους απόψεις, τις δικές τους θέσεις. Είναι όμως σε κάθε περίπτωση δύο πολύ σημαντικές νομοθετικές πρωτοβουλίες και από ό,τι είδατε η Βουλή το επόμενο χρονικό διάστημα, δηλαδή αμέσως μετά το Πάσχα, θα έχει ένα πλούσιο νομοθετικό έργο. Έχουμε εδώ κοντά μας στο στούντιο τον κύριο Γιώργο Διονυσάτο από το Σύλλογο Δανειοληπτών και Προστασίας Καταναλωτών Βορείου Ελλάδος, πρώην υψηλόβαθμος τέλεχος τράπεζας, ο οποίος προσπαθεί εδώ να μας εξηγήσει τι ακριβώς προβλέπει αυτό το νομοσχέδιο. Και κύριε Διονυσάτο, ακούγεστε κι εσείς, μπορείτε να μιλήσετε. Έχετε εντοπίσει κάποια στοιχεία που λέει και η κυρία Χρυσοβελώνη ότι ενδεχομένως να μην έχουν προβλεφθεί σωστά? Υπάρχουν κάποια προβλήματα ή όχι σε αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο εσείς έχετε μελετήσει και έχετε διαβάσει μέσω Σαββατοκυριακού? Καλημέρα σας και καλή μεγάλη εβδομάδα. Δεν τον ακούω όμως εγώ πέρα. Ναι, τον ακούτε, ναι, παρακαλώ. Κυρία Χρυσοβελώνη, θα ήθελα να σας πω το εξής. Ένα νομοσχέδιο το οποίο, εντάξει, είναι ένα σχέδιο. Θα πάει στη Βουλή. Σχέδιο νόμου τώρα. Σχέδιο νόμου. Σχέδιο νόμου. Δεν θα έπρεπε να προβλέπει τα βασικότερα, όπως παραδείγματος χάρη την εκαθάριση της οφειλής, διότι καλείται μια εταιρεία να πληρώσει ένα δάνειο το οποίο μέσα έχει παράνομους τόκους? Κοιτάξτε να δείτε, δεν θα μπούμε τώρα σε ένα τέτοιο είδος διάλογο, αλλά εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Φαντάζομαι ότι θα έχετε την επαρκή εκπροσώπηση σε επίπεδο επιτροπής. Όλα αυτά τα πολύ σημαντικά τα οποία λέτε, εγώ δεν ακυρώνω καμία τοποθέτηση και καμία άποψη και γνώμη, πόσο μάλλον εκείνων οι οποίοι βιώνουν κάποια πράγματα, όπως το προκειμένου είστε και εσείς. Νομίζω λοιπόν ότι σε επίπεδο επιτροπής θα μπορέσετε να τα θέσετε και σε τη βάση ενός δημοκρατικού διαλόγου να ληφθούν υπόψη και να γίνουν και απαιτούμενες αλλαγές στο σχέδιο το οποίο πρόκειται να κατατεθεί. Μάλιστα. Διότι ξέρετε κάτι, μπορούμε αυτή τη στιγμή να προσεγγίσουμε ένα κομμάτι του σχεδίου νόμου και να δικήσουμε κάτι άλλο. Είναι πολύ δύσκολο να κάνεις μια τέτοια συζήτηση από τηλεφώνου, αλλά νομίζω αυτές τις πολύ σημαντικές απόψεις τις οποίες διατυπώνει και ο κύριος ο οποίος είναι εκεί πέρα, συνομιλεί μαζί μας, σίγουρα θα τεθούν υπόψη
και θα γίνει ένας διάλογος επικοδομητικός, διότι για να φέρνει η κυβέρνηση ένα τέτοιο σχέδιο νόμου, προφανώς θέλει να, αν θέλετε, να εξυπηρετήσει, ας το πούμε έτσι, όσο το δυνατόν μεγαλύτερες κοινωνικές ομάδες και μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Αυτά ωραία τα λέτε και σαν ευχολόγια είναι πάρα πολύ καλά. Κοιτάξτε, αλλά εγώ αυτή τη στιγμή δεν είμαι ούτε βουλευτής ούτε υπουργός. Όχι, απλά τα προσεγγίζω αν θέλετε και ως δικηγόρος αυτή τη στιγμή, ναι, αυτά που μου λέτε. Διότι στην πράξη καταλαβαίνω το πρόβλημα που υπάρχει. Δεν ζούμε μακριά από την καθημερινότητα. Όσο μάλλον εγώ λόγω της ιδιότητός μου. Ως δικηγόρος ασχολείστε, έχετε υποθέσει με κόκκινα δάνεια? Βεβαίως. Έχουμε, διότι εγώ είμαι δικηγόρος στο Βόλο, στο νομό Μαγνησίας, και ξέρετε πολύ καλά ότι σε επίπεδο επαρχίας, αν μπορούμε να το πούμε, περιφέρειας, δεν έχει την πολυτέλεια να εξειδικευτεί σε ένα αντικείμενο. Πρέπει να ασχοληθείς με όλα τα αντικείμενα και κατ' επέκταση και με τα κόκκινα δάνεια, διότι πραγματικά οι πολίτες που προσφεύγουν σε αυτή τη διαδικασία είναι πάρα πολλοί, και γι' αυτό ας ελπίσουμε ότι θα δοθεί η καλύτερη δυνατή λύση με το συγκεκριμένο σχέδιο νόμου. Λοιπόν, εφόσον εσείς ασχολείστε... Και να σας πω και κάτι άλλο, εξαιτίας αντιλήψεως. Όντως, οι παθογένειες σε αυτό το κομμάτι και τα προβλήματα που υπάρχουν, τα οποία εμείς οι δικηγόροι τα αντιμετωπίζουμε και στην πράξη, είναι όντως πάρα πολλά. Θα συμφωνήσω μαζί σας εκ των προτέρων. Ναι, γιατί κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει και υπάρχει και μεγάλη καθυστέρηση, έτσι. Σαν μάχημος δικηγόρος γνωρίζετε το 42-24. Ναι, το οποίο 42-24 δεν μπορεί να λειτουργήσει με τον τρόπο που λειτουργεί. Και το σχέδιο νόμου που βλέπω μπροστά μου είναι ακριβώς το 42-24 με καθορισμό τις απολαβές των διαμεσολαβητών και τον ειδικό γραμματέα διαχείρισης ιδιωτικού χρέους. Τίποτα άλλο από το 42-24 διαφορά αυτό το νομοσχέδιο δεν έχει. Εσείς δηλαδή σε αυτό το νομοσχέδιο μόνο αρνητικά έχετε εντοπίσει? Σας είπα, ξέρεις, σας το λέω αυτό επειδή είστε μάχημοι. Λοιπόν, 42-24 είναι βελτιωμένος με την ειδικό γραμματέα διαχείριση ιδιωτικού χρέους και τις αμοιβές των διαμεσολαβητών. Ούτε νομίζω για καθάριση ότι το σχέδιο νόμος έρχεται. Είναι βελτιωμένη μορφή από την ισχύουσα κατάσταση, αλλά θεωρώ ότι τα οποιαδήποτε κενά υπάρχουν θα γίνει συζήτηση στην Επιτροπή. Ό,τι και να συζητήσουμε εμείς οι δύο σήμερα, δεν νομίζω ότι μπορούμε να το λύσουμε, ούτε να διαφωτίσουμε τους πολίτες. Όχι, βέβαια. Οπότε αναμένουμε να δούμε γενικότερα και την στάση και του κόμματός σας αλλά και της κυβέρνησης σε αυτό το θέμα. Κύριε Χρυστοφυλλώνη, πριν κλείσουμε, ένα τελευταίο σχόλιο, επειδή είναι και μεγάλη εβδομάδα, είχαμε τις τρομοκρατικές επιθέσεις στην Αίγυπτο και στην Ευρώπη. Πώς σχολιάζετε λοιπόν αυτό το φαινόμενο με τις συνεχούς τρομοκρατίες χωρίς να βλέπουμε να αντιμετωπίζετε αυτό το φαινόμενο? Κοιτάξτε να δείτε, όπως είπε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας χθες στο Μεσολόγγι, ότι για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί θα πρέπει να χτυπηθεί το κακό στη ρίζα του. Αυτή τη στιγμή είναι όλες αυτές τις τρομοκρατικές επιθέσεις αναμφίβολα καταδικαστές. Και να πω και κάτι άλλο που είπε και ο Αρχιεπίσκοπος, ότι αυτή τη στιγμή ο χριστιανισμός τελεί υποδιωγμών. Έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει όλοι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να αναλάβουν τις αντίστοιχες πρωτοβουλίες έτσι ώστε το κακό να χτυπηθεί στη ρίζα του, να ενωθούν, να ομονοήσουν και να κάνουν ένα ενιαίο μέτωπο. Κυρία Χρυστοφυλλώνη, να σας ευχηθούμε καλό Πάσχα και θα τα ξαναπούμε. Καλή Ανάσταση και ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα.